Αξιότιμο Προεδρείο, κυρίες και κύριοι, αγαπητοί συνάδελφοι, καλησπέρα. Η νευροομυελίτιδα, η οπτική ή αλλιώς NMO, που θα το χρησιμοποιήσουμε για να το λέμε πιο σύντομα, ή αλλιώς νόσος του DEVIC, όπως το λέει και το όνομά της, τη λέει νευροομυελίτιδα οπτική. Πρόκειται για μια οπτική νευρίτιδα και μυελίτιδα. Αυτή λοιπόν είναι η κλινική εικόνα της NMO ή της DEVIC. Θα δούμε πώς συμβατικές αλλά και προηγμένες τεχνικές της μαγνητικής τομογραφίας μας βοηθούν στην διάγνωση αλλά και στην έρευνα της NMO. Στο παρελθόν θεωρούνταν ότι η NMO ήταν υπότυπος της πολλαπλής σκλήρυνσης. Σήμερα και ότι είναι μονοφασική νόσος. Σημαίνει δηλαδή, πιστεύανε ότι συμβαίνει μόνο μία φορά στην ζωή και μετά μπορεί να αφήσει είτε να έχουμε πλήρη ίαση, είτε να υπάρχει κάποιο ελάχιστο ή καθόλου νευρολογικό έλλειμμα ή κάποιο πιο μόνιμο νευρολογικό έλλειμμα. Σήμερα όμως γνωρίζουμε ότι είναι μια αυτοάνωση διαταραχή, μια και έχουν βρεθεί αντισώματα κατά των διάβλων του νερού της ακουαπορίνης 4 και μάλιστα σε ένα υψηλό ποσοστό των ασθενών, στο 70%. Και κοιτάξτε πάλι, αυτή η διάβλη του νερού, τα αντισώματα που στρέφονται κατά αυτών των διάβλων της ακουαπορίνης 4 είναι πολύ στενά συνδεδεμένα με ένα είδος κυτάρων, αυτά εδώ τα κόκκινα, που είναι τα λεγόμενα αστροκύτταρα, τα οποία αστροκύτταρα είναι πολύ σημαντικά στο κεντρικό νευρικό σύστημα και για την ομαλή λειτουργία των νευρικών κυττάρων. Πρόκειται λοιπόν για μια καθαρά αυτοάνωση ή διαταραχή χάρη σε αυτά τα αντισώματα κατά των διάβλων της αντιοκοπορίνης που έχουν συνέπεια μετά και στην ομαλή λειτουργία των αστροκυττάρων και κατά συνέπεια και των νευρικών κυττάρων. Τα διαγνωστικά κριτήρια. Σαφώς έχουμε την οπτική νευρίτιδα, τη μυελίτιδα και 2 ή 3 από τα παρακάτω κριτήρια, που από ό,τι βλέπετε η μαγνητική τομογραφία του νοτιαίου μυελού αλλά και του εγκεφάλου είναι σημαντική, μια και μπαίνει μέσα στα διαγνωστικά κριτήρια. Ποια είναι αυτά? Στη μαγνητική τομογραφία του νοτιαίου μυελού πρέπει να δούμε βλάβη που σε κεφαλογραία διάμετρο να καταλαμβάνει περισσότερο από 3 σπονδυλικά σώματα. Ενώ η μαγνητική τομογραφία εγκεφάλου δεν πρέπει να είναι διαγνωστική για πολλαπλή σκλήρυνση και να έχουμε θετικά τα αντισώματα της ακουαπορίνης 4 στον όρο. Εξέταση εκλογής στην απεικόνηση είναι η μαγνητική τομογραφία. Είπαμε ότι έχουμε οπτική νευρίτιδα. Πώς θα απεικονίσουμε το οπτικό νεύρο? Θα χρησιμοποιηθούν συγκεκριμένες ακολουθίες. Εδώ βλέπουμε την ακολουθία, την λεγόμενη STIR. Είναι μια μαύρη ακολουθία, όχι τόσο ωραία, αλλά κοιτάξτε, για να μπορέσουμε να αναδείξουμε αυτήν την πολύ μικρή δομή, το οπτικό νεύρο, τι έγινε? Καταπιέστηκε όλο το σήμα του λιπόδους ιστού που υπάρχει μέσα στον κόχο. Έτσι λοιπόν υπάρχουν συγκεκριμένες ακολουθίες, όπως η στήρα ακολουθία για την ανάδειξη του οπτικού νεύρου, αλλά και τα φέρνα ακολουθίες πριν και μετά την ενδοφλέβεια χορήγησης και εγγραφικού. Μυελίτιδα. Πρέπει λοιπόν να απεικονίσουμε και τον νοτιαίο μυελό. Εδώ με ταυδί ακολουθίες. Βλέπουμε εδώ μια ταυδί ακολουθία, πόσο ωραία απεικονίζεται ο νοτιαίος μυελός στην ευγενική, στη θωρακική, αλλά και μέχρι και τον σφυγική μοίρα της ποδηλικής στήλης, τις νευρικές ρίζες της υπουρίδας, τον ικανό πρόστιο και οπίστιο υπαραχνοειδή χώρο πέριξ του νοτιαίου μυελού εντός του νοτιαίου κανελιού. Και βέβαια η απεικόνιση του νοτιαίου μυελού ολοκληρώνεται και με τα φέρνα ακολουθίες χωρίς και με την ενδοφλέβεια χορήγησης και εγγραφικού. Στα κριτήρια τι είπαμε? Ότι θα πρέπει να βλέπουμε πάντοτε και τον εγκέφαλο. Δεν έχουμε μόνο οπτική νευρίτιδα και εγκάσια μυελίτιδα, θα πρέπει να απεικονιστεί και ο εγκέφαλος. Και θα πρέπει να μην είναι διαγνωστική για εμέση η μαγνητική τομογραφία εγκεφάλου. Σε αυτήν τώρα τι έχουμε? Έχουμε συμβατικές ακολουθίες, φλερ, ταυδίο, ταφένα, χωρίς και μετά την ενδοφλέβεια χορήγηση και εγγραφικού, αλλά στο πρωτόκολλο διερεύνησης που να βοηθήσουν και πιο προηγμένες τεχνικές, όπως οι τεχνικές της διάχυσης, αλλά και οι τεχνικές ογκομέτρησης της φαιάς και της κλινικής ουσίας. Οι οποίες όμως πάντοτε δεν είναι κάτι που μπορεί να γίνει σαν ρουτίνα, μόνο σε ερευνητικό επίπεδο. Ας δούμε λοιπόν ποια είναι τα τυπικά απεικονιστικά ευρήματα της οπτικής νευρίτιδας. Και να ξαναπάρουμε πάλι να δούμε αυτή την στήρα ακολουθία που είχαμε δει και προηγουμένως.
Εδώ πρόκειται για εικόνες με τοπιαίο ή αλλιώς στεφανιαίο επίπεδο. Κοιτάξτε πώς φαίνεται η λευκή ουσία με χαμηλό σήμα, η φαιά ουσία με υψηλό σήμα. Εντός των αυλάκων, των φιλιωδών αυλάκων υπάρχει κεφαλονοτίο υγρό με υψηλό σήμα. Και εδώ είμαστε στο ύψος του οφθαλμικού κόμπου και στο αριστερό οπτικό νεύρο. Το οπτικό νεύρο, που είναι αυτή η πολύ μικρή δομή, έχει σήμα, χρώμα, σήμα θα μιλάμε στο μαγνητικό τομογράφο, όμοιο με αυτό της λευκής ουσίας. Γιατί τι είναι, αποτελείται όπως και η λευκή ουσία από εμίελες νευρικές ίνες. Πρέπει λοιπόν να έχει όμοιο σήμα με αυτή. Αλλά ταυτόχρονα είναι και μια διεγκεφαλική δομή. Όπως λοιπόν ο εγκέφαλος περιβάλλεται από τις μήνυκες και από εγκεφαλονοτίο υγρό, έτσι και το οπτικό νεύρο περιβάλλεται από εγκεφαλονοτίο υγρό και από έλιτρο. Έτσι βλέπουμε φυσιολογικά το οπτικό νεύρο με σήμα όμοιο με αυτό της λευκής ουσίας, σας το ξαναλέω, αλλά όταν έχουμε οπτική νευρίτιδα, τι θα δούμε? Διόγκωση, ήτιδα έχουμε, θα δούμε διόγκωση του οπτικού νεύρου, υψηλότερο σήμα από ότι αυτό της λευκής ουσίας, και καμία φορά που να δούμε και ασαφοποίηση των ορίων του με το παρακείμενο κεφαλονοτιαίο υγρό. Πάλι ένα διωγγωμένο το οπτικό νεύρο, υψηλότερο σήμα από ότι το φυσιολογικό και το σήμα της λευκής ουσίας. Εάν χορηγηθεί εντοφλεβίως και γραφικό μέσο, μπορεί στο παθολογικό οπτικό νεύρο, εκεί που έχουμε οπτική νευρίτιδα, να δούμε πλουτισμό στο σκιαγραφικό και υψηλό σήμα. Εδώ πρόκειται για ακολουθίες στο ύψος των οφθαλμικών κόγκων, σε εγκάρσιο και σε στεφανιαίο επίπεδο. Έχει χορηγηθεί ενδοφλεβίως και γραφικό μέσο. Ας δούμε λίγο τις φυσιολογικές δομές. Εδώ είναι η οφθαλμική βολβή. Με υψηλό σήμα, το άσπρο δηλαδή χρώμα, είναι η οφθαλμοκινητική μύς και ο δακρυγικός αδένας, που φυσιολογικά εμπλουτίζονται όταν δίνουμε ενδοφλεβίως και γραφικό μέσο. Από την άλλη πλευρά, πάλι σε στεφανιαίο επίπεδο, η οφθαλμοκινητική μυς, και εδώ είμαστε στο αριστερό οπτικό νεύρο, και εδώ στο αριστερό οπτικό νεύρο δεν περιμένουμε να δούμε εμπλουτισμό φυσιολογικά. Στο παθολογικό, όταν έχουμε οπτική νευρίτιδα, κοιτάξτε πώς είναι πιο υψηλό το σήμα, έχουμε εμπλουτισμό του οπτικού νεύρου σε οπτική νευρίτιδα. Παρόμοια, στο χίασμα μπορεί να δούμε υψηλό σήμα σε ταυδιακολουθία και μετά την ενδοφλέβεια χορήγησης σκιαγραφικού να δούμε εμπλουτισμό στο σκιαγραφικό μέσο. Είπαμε ότι θα εξετάσουμε και το νοτιαίο μυελό. Ποιο είναι το τυπικό απεικονιστικό έβριμα της εγκάρσιας της μυελίτιδας στην ΕΝΕΜΟ. Θα πρέπει οι βλάβες στο νοτιαίο μυελό να είναι εκτεταμένες, με διάχυτα υψηλό σήμα σε ταυδιακολουθία, να προκαλούν διόγκωση του νοτιαίου μυελού και σε κεφαλουραία διάμετρο, όπως λένε τα κριτήρια, να καταλαμβάνουν περισσότερο από 3 σπονδυλικά σώματα. Εδώ βλέπετε, καταλαμβάνει όχι μόνο στην αυγενική, αλλά εκτείνεται και στην ανώτερη θωρακική μοίρα της σπονδυλικής στήλης. Και επιπλέον, σε εγκάρσιο επίπεδο, κοιτάξτε, σε εγκάρσιο επίπεδο, θα πρέπει να καταλαμβάνει περισσότερο από τα 2 τρίτα της εγκάρσιας διαμέτρου του νοτιαίου μυελού. Εδώ πάλι περιπτώσεις με εγκάρσια μυελίτιδα, πολλαπλές βλάβες στο νοτιαίο μυελό, σειραίωσης, διόγκωση του νοτιαίου μυελού και ετερογενής εμπλουτισμός μετά την ενδοφλέβεια χορήγησης σκιαγραφικού. Εδώ είναι ένα 5χρονο κοριτσάκι με εικόνα οπτικής νευρίτιδας. Βλέπετε τον εμπλουτισμό του οπτικού νεύρου στην ενδοκοχική αλλά και στην ενδοκρανιακή μοίρα, το δεξιό οπτικό νεύρο και την διόγκωση και το παθολογικό σήμα του νοτιαίου μυελού στο ανώτερο τμήμα της θωρακικής μοίρας της σπονδυλικής στήλης σε κεφαλουραία έκταση περισσότερο από 3 σπονδυλικά σώματα. Εδώ μια νεαρή κυρία με εικόνα δεξιάς πάλι οπτικής νευρίτιδας. Το αριστερό οπτικό νεύρο είναι φυσιολογικό, διάχυτα παθολογικά υψηλό σήμα σε όλο το νοτιαίο μυελό, στην αυγενική, στη θωρακική μοίρα της σπονδυλικής στήλης μέχρι και το μυελικό κόνο και περισσότερα από τα 2 τρίτα της εγκάρσιας διαμέτρου καταλαμβάνει η βλάβη των νοτιαίων μυελών.
ο επανέλεγχος μετά από 3 μήνες. Βλέπετε πόσο γρήγορα επανήλθε στο φυσιολογικό ιδιάμετρο του νοτιαίου μυελού και μόλις βλέπουμε μικρές σειραίουσες αλλοιώσεις υψηλού σήματος στον νοτιαίο μυελό. Δεν ξεχνάμε όμως ποτέ να απεικονίσουμε τον εγκέφαλο. Και τι είπαμε στα κριτήρια, δεν πρέπει να πληρούνται τα κριτήρια της πολλαπλής κλίνησης. Μπορούμε όμως να δούμε κάποιες άτυπες βλάβες στο κεντρικό νευρικό σύστημα και στην ΕΝΕΜΟ. Παλιότερα λέγανε ότι έχουμε μόνο οπτική νευρίτιδα, εγκάρσια μυελίτιδα και εντελώς ελεύθερος ο εγκέφαλος. Δυστυχώς υπάρχουν κάποιες άτυπες αλλοιώσεις που καλά είναι να τις ξέρουμε και να τις αναγνωρίζουμε, όπως οι βλάβες στον υποθάλαμο, οι βλάβες στον προμήκη, οι βλάβες στον μεσεγκέφαλο και στο τετράδημο πέταλο. Εάν χορηγηθεί ενδοφλεβίωση, μπορούμε να δούμε βλάβες στην περικυλιακή λευκή ουσία, τις οποίες, αν χορηγηθεί ενδοφλεβίωση και εγγραφικό μέσο, θα παρουσιάζουν αυτόν τον νεφελοειδή ασαφών όριων εμπλουτισμό. Ενώ, αν δούμε βλάβες γύρω από το επένδυμα, αυτές μπορούν να παρουσιάσουν αυτόν τον λεπτό γραμμοειδή εμπλουτισμό. Καμιά φορά, οι βλάβες στο σκιαγραφικό μέσο μπορεί να παρουσιάζουν έναν παχύ εμπλουτισμό. Συνέπεια χρόνιων βλαβών που εμένουν και επαναλαμβανόμενων επεισοδίων μπορεί να οδηγήσει σε διεύρυνση, σε απώλεια της περικυλιακής λευκής ουσίας και διεύρυνση έτσι, των κοιλιών και καταστροφή της παρακείμενης λευκής ουσίας. Μπορεί να έχουμε προσβολή του μεσολοβίου με πολλαπλές ασαφών ορίων αλλοιώσεις, που επίσης παρουσιάζουν εμπλουτισμό στο σκιαγραφικό μέσο με ασαφή όριον ως εμπλουτισμός. Και μετά από, κοιτάξτε, σε οξία φάση, όπως είναι η βλάβη στο μεσολόβιο, και 2,5 χρόνια μετά μπορεί η βλάβη μπορεί να οδηγηθεί ο ασθενής σε ατροφία του μεσολοβίου. Το μεσολόβιο τώρα, καλά είναι να πούμε όμως και τι είναι το μεσολόβιο, γιατί καλά τα έφτασα στο μεσολόβιο, χωρίς όμως να εξηγήσω τι είναι αυτό. Το μεσολόβιο είναι ο μεγάλος σύνδεσμος των εγκεφαλικών ημισφαίριων, που αποτελείται από ίνες λευκής ουσίας. Κοιτάξτε όμως, αυτές οι ίνες της λευκής ουσίας που συνδέουν το ένα εγκεφαλικό ημισφαίριο με το άλλο, εδώ στην οξία φάση είναι διακομμένο. Εδώ όμως σε χρόνια φάση έχουν ατροφήσει. Αναμενόμενο δεν είναι λοιπόν η οδός διέλευσης των ερεθισμάτων από το ένα εγκεφαλικό ημισφαίριο στο άλλο να πάσχει. Οπότε αναμενόμενο δεν είναι. Κοιτάξτε εδώ πόσο ζουμερός είναι ο εγκέφαλος και εδώ πόσο διεύρυνση των φιλεδών αυλάκων και μια διάχυτη ατροφία βλέπουμε. Γιατί έχει χαθεί αυτός ο σύνδεσμος των ημισφαιρίων, έχει ατροφήσει. Στη ζωή πάντοτε πιστεύουμε αυτό που βλέπουμε. Αλλά είναι πάντοτε έτσι, δηλαδή η φυσιολογικά απεικονιζόμενη φαιά και λευκή ουσία είναι φυσιολογική. Υπάρχει νόσος κάτω από τις γραμμές. Οι συμβατικές ακολουθίες δεν μπορούν να μας απαντήσουν, η συμβατική μαγνητική. Εδώ έρχονται καινούργιες τεχνικές της μαγνητικής τομογραφίας να μας βοηθήσουν και να προσθέσουν και αυτές κάποιο λιθαράκι στην έρευνα της ΕΝΕΜΟ. Αλλά θα πρέπει όμως να σας εξηγήσω τι είναι αυτές. Ας πάρουμε λίγο πρώτα τις πρώτες εικόνες, που είναι αυτές εδώ. Πρόκειται για την τεχνική της διάχυσης. Ίσως όλοι θυμάστε από το σχολείο μας, θυμόμαστε τις κινήσεις Μπράουν των μορίων του νερού. Η τεχνική αυτή εκμεταλλεύεται αυτές τις κινήσεις Μπράουν των μορίων του νερού, οι οποίες, ξέρετε, υπάρχουν παντού στο ανθρώπινο σώμα, έτσι. Όταν αυτά τα μόρια του νερού βρίσκονται μέσα στο κοιλιακό σύστημα ή στον υπαραγνοειδή χώρο, επόμενο είναι να κινούνται ελεύθερα. Έτσι λοιπόν, αυτή την ελεύθερη κίνηση την κωδικοποιούμε με υψηλό σήμα, με άσπρο. Όταν όμως τα μόρια του νερού βρίσκονται μέσα στο εγκεφαλικό παρέχημα, τότε η κίνησή τους επηρεάζεται από κύτταρα, κυταρικές μεμβράνες, μακρομόρια και το μεγαλύτερο μακρομόριο και αυτό που μας ενδιαφέρει στο κεντρικό νευρικό σύστημα, ποιο είναι, η μυελίνη. Έτσι λοιπόν, με βάση αυτές τις μπορούμε να πάρουμε χάρτες. Χάρτες που εξαρτώνται από την κίνηση των μορίων του νερού σε σχέση με το γειτονικό τους περιβάλλον. Και αυτούς τους χάρτες να τους πάρουμε και να τους συγκρίνουμε, τους χάρτες των ασθενών, να τους συγκρίνουμε με χάρτες υγιούς πληθυσμού και να δούμε εάν υπάρχουν διαφορές μεταξύ τους. Να το αποσυντικοποιήσουμε αυτό. Αυτό που δεν βλέπουμε κάτω, τι υπάρχει κάτω από το μάτι μας.
Επίσης, με την τεχνική της διάχυσης τι άλλο μπορεί να γίνει. Μπορούμε να δούμε πώς κινούνται στον χώρο τα μόρια του νερού. Και βλέποντας πώς κινούνται, την κατευθυνσιμότητα δηλαδή των μορίων του νερού, μπορούμε να πάρουμε έμεσα να καταλάβουμε πώς πηγαίνουν τα δεμάτια της λευκής ουσίας. Έτσι λοιπόν, όταν τα δεμάτια της λευκής ουσίας, όπως εδώ είναι το μεσολόγιο, κινούνται από αριστερά προς τα δεξιά, να πάρουμε εμείς και τους δώσουμε χρώμα. Και το χρώμα αυτό θα είναι κόκκινο όταν τα δεμάτια κινούνται από αριστερά προς τα δεξιά. Όταν τα δεμάτια πηγαίνουν από μπρος προς τα πίσω στο κεφαλικό παρέχημα, τους δίνουμε πράσινο χρώμα. Και όταν πηγαίνουν κεφαλουραία, τους δίνουμε μπλε χρώμα. Έτσι λοιπόν, μπορούμε να δούμε και να μελετήσουμε δεμάτια της λευκής ουσίας. Και να τα προσωπικοποιήσουμε. Και τι να κάνουμε. Να κάνουμε στατιστική ανάλυση αυτών των εικόνων των ασθενών με υγιή πληθυσμό, παρόμοιες ηλικίες και φύλου. Και να δούμε, πάσχουν τα δεμάτια αυτών των ασθενών. Υπάρχει δηλαδή πάλι, ξαναγυρίζουμε, νόσους κάτω από τις γραμμές, κάτω από αυτό που εμείς το βλέπουμε σαν φυσιολογικό. Εδώ λοιπόν είναι κάποιοι χάρτες. Το πράσινο το χρωματάκι είναι τα μεγάλα τα δεμάτια της λευκής ουσίας, ενώ με πιο έντονα χρωματάκια, άλλα θα το δούμε και μετά, φαίνεται όπου υπάρχουν στατιστικώς σημαντικές διαφορές. Αυτά όσον αφορά την τεχνική της διάχυσης. Έχουμε όμως και μια άλλη τεχνική, όπου μπορεί να γίνει οκομέτρηση της φαιάς και της λευκής ουσίας. Και πάλι σύγκριση μεταξύ των ασθενών και του υγιούς πληθυσμού. Για να δούμε τι έχει βρεθεί. Έχει παρατηρηθεί λοιπόν στους ασθενείς με NMO ότι συγκρίνοντας τον όγκο φαιάς και λευκής ουσίας, ότι υπάρχει λιγότερη φαία ουσία στον κινητικό φλοιό και λιγότερη φαία ουσία στον οπτικό φλοιό. Αυτό μπορούμε να το καταλάβουμε γιατί υπάρχει στο κινητικό φλοιό. Εάν υπάρξουν και δεν έχει επανέλθει πλήρως ο ασθενής και υπάρχει κάποια νευρολογικά ελλείμματα λόγω της εγκάρσιας μυελίτιδας, η εγκάρσια μυελίτιδα επόμενο είναι να έχει και συνέπειες και στο κεντρικό νευρικό σύστημα και να υπάρχουν και ευρήματα λόγω βαλαιριανής εκδήλωσης των νευρικών κυτάρων στο ύψος του κινητικού φλοιού. Αλλά μπορεί να έχουμε και λιγότερη φαία ουσία στον οπτικό φλοιό. Γιατί εκεί τι πηγαίνουν, εκεί πηγαίνουν τα οπτικά ερεθίσματα. Από το οπτικό νεύρο στην υπόλοιπη οπτική οδό θα καταλήξουν για να γίνει αντιληπτό το ερέθισμα στον πρωτογενή οπτικό φλοιό. Έτσι, οπότε εκεί έχει βρεθεί ατροφία της φαιάς ουσίας. Ας πάμε τώρα τι έχει βρεθεί στα δεμάτια της λευκής ουσίας. Εδώ είναι το δεξιό, το αριστερό, τα οπτικά νεύρα, το χίασμα, η οπτική ακτινοβολία, οι οπτικές ταινίες, το εξωγονατώδες σώμα και η οπτική ακτινοβολία και εδώ οπτικός φλοιός. Γι' αυτό τον οπτικό φλοιό λέγαμε ότι υπάρχει ατροφία. Έτσι λοιπόν, βρέθηκε πάλι με στατιστική ανάλυση, τι βρέθηκε στα δεμάτια. Βρέθηκε λοιπόν ότι στο εξωγονατώδες σώμα, αλλά και στην οπτική ακτινοβολία, κάποια δεμάτια της λευκής ουσίας έχουν και αυτά καταστραφεί. Πρέπει όμως πάντοτε να έχουμε στην άκρη του μυαλού μας ότι μπορεί να είναι και εκδήλωση της πολλαπλής κλήρυνσης. Ή πάλι, ας ξαναγυρίσουμε πίσω στα κριτήρια. Τι λέγανε τα κριτήρια, πρέπει η μαγνητική τομογραφία και πάνω να είναι αρνητική για πολλαπλή κλήρυνση. Να δούμε ποια είναι τα τυπικά ευρήματα της πολλαπλής κλήρυνσης. Για να δούμε. Οι βλάβες θα πρέπει να είναι στην περικυλιακή λευκή ουσία και να έχουν τον άξονά τους κάθετο στον άξονα των κοιλιών. Τέτοιες βλάβες δεν είδαμε στην NMO. Βλάβες στο μεσολόβιο, οι οποίες έχουν σαφή όρια και επίσης έχουν τον άξονά τους κάθετο στον άξονα των κοιλιών, που επίσης δεν είδαμε ασαφών όριων οι βλάβες στην NMO. Βλάβες παραφυλικές, βλάβες που προσβάλλουν τις γιουφάιπες. Στην MS δεν έχουμε δει τέτοιες στην NMO. Βλάβες στους κροταφικούς λογούς, στο μεσεγκέφαλο, πιο άτυπα αυτά. Και για να δούμε τα πρότυπα εμπλουτισμού. Όταν είναι ενεργείς οι αλλοιώσεις, τι μπορεί να δούμε? Έναν ατελή δακτύλιο εμπλουτισμού, εκεί όπου η βλάβη ακουμπά ή στο κοιλιακό σύστημα ή στη φαία ουσία. Ή έναν πλήρη δακτύλιο εμπλουτισμού. Οι γραμμοειδείς εμπλουτισμούς, κάθετος προς τον άξονα των κοιλιών, χαρακτηριστικά τα λεγόμενα Dawson fingers. Δεν είχαμε τέτοια πρότυπα εμπλουτισμού στην NMO. Και βέβαια, χαρακτηριστικό της MS είναι οι λεγόμενες black holes, οι λεγόμενες μαύρες τρύπες, οι περιοχές όπου έχει καταστραφεί η λευκή ουσία, όπου υπάρχουν περιοχές με έντονα χαμηλό σήμα στην ταφένα ακολουθία που δεν εμπλουτίζονται με σκιαγραφικό μέσο. Δεν περιμένουμε ποτέ να δούμε black holes στην NMO.
όπως είναι οι βλάβες στο νοτιαίο μυελό στην ΕΜΕΣ. Οι αλλοιώσεις στο νοτιαίο μυελό είναι μικρές, έχουν οπισθοπλάγια κατανομή, είναι μικρότερες από 2 σπονδυλικά σώματα σε κεφαλουραία διάμετρο και μπορεί να είναι πολλαπλές. Και πάντοτε να έχουμε και στο νου μας και το κλινικά μεμονωμένο σύνδρομο, που μπορεί να είναι το πρώτο επεισόδιο μιας αγωμιελίνωσης, που μπορεί να εκδηλώνεται ή σαν οπτική νευρίτιδα ή σαν εγκάρσια μυελίτιδα ή σαν δυσλειτουργία τελέκους, παρακεφαλίδας εγκεφαλικών ημισφαιρίων και δεν πληρούνται τα κριτήρια της ΕΜΕΣ στην μαγνητική τομογραφία. Συνοπτικά, χαρακτηριστικά είναι τα ευρήματα της οπτικής νευρίτιδας και της εγκάρσιας μυελίτιδας για την ΕΝΕΜΟ. Υπάρχουν όμως και κάποιες άτυπες εκδηλώσεις, να μην ξεχνάμε ποτέ και το κεντρικό νευρικό, όπου έχουμε βλάβες στον υποθάλαμο, στον μεσεγκέφαλο, στον προμήκη και σαφών ορίων εμπλουτισμού στην περικυλιακή λευκή ουσία. Σας ευχαριστώ για την προσοχή σας.